Διαμαρτυρόμαστε έντονα ως Διεθνές Μέτωπο Τέχνης όχι μόνο για την συνεχιζόμενη κράτηση χωρίς δίκη του Ιχσάν Συμπελίκ, του συντρόφου, μουσικού και συναδέλφου από τους Γκρουπιορούμ, αλλά κυρίως τώρα που ο Ιχσάν Συμπελίκ αντιμετωπίζει ένα πολύ σοβαρό θέμα υγείας. Εν τούτης, η κυβέρνηση της Γερμανίας και η αστυνομία, καθυστερώντας τη διαδικασία θεραπείας, έχει ακόμα έγκλειστο τον Ιχσάν Συμπελίκ. Αυτό το γεγονός, πρώτον, επιδεινώνει την υγεία του Ιχσάν και επίσης αυτή η πράξη καθίσταται ως μια αργή δολοφονία. Επίσης, η άρνηση της αστυνομίας της Γερμανίας για την επίσπευση της διαδικασίας θεραπείας είναι ενάντια στα ανθρώπινα δικαιώματα. Απαιτούμε λοιπόν την απελευθέρωση του Ιχσάν Συμπελίκ για την ασφάλειά του, για την υγεία του και για το ανθρώπινο δικαίωμα της ελευθερίας.